Τραβάμε! Τραβάς το αλλιώς, το όρθιο. Μα έτσι πρέπει για να βλέπουν ο κόσμο. Α, δεν γίνεται στο αλλιώς. Εντάξει. Η γιαγιά σου έκανε αυτό το φαγητό, έδειξε. Μπορείτε να δείτε βίντεο που είναι skateboard και το άλλο το Minecraft νομίζω, γιατί είχαμε λίγο άσχετα από αυτά. Στο κοπάνα σπιτάκι. Δεν υπάρχει, το έχω διαγράψει. Και ποιο έχεις τώρα? Πολλά άλλα, δεν θυμάμαι. Το γκρεκοτέλ. Το γκρεκοτέλ έχουμε. Τι άλλο έχεις? Αν το πεις στον κόσμο εδώ πέρα για να σε παρακολουθούνε. Άμα γράψουμε γκρεκοτέλ θα το βρούνε. Κανονικά να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Θα πρέπει να δούνε το βιντεάκι, οπότε γιατί το λέμε αυτό? Θα δούνε το βιντεάκι πρώτα για να ακούσουν αυτά που λέμε τώρα. Αυτή είναι η λογική. Βασικά κάνουμε πολλές βλακίες. Ναι. Μπορεί να μην το δει καν κάποιος. Επειδή είμαστε ακόμη λίγο μικροί, για παράδειγμα. Δεν θα ανεβάζουμε βίντεο με τη μούρη μας. Ναι. Σε λίγο καιρό θα δείξουμε τη μούρη μας. Ναι, γιατί η μούρη σου είναι σκατά, ποιος θα τη δει? Σκάσε. Θα σταματήσω να τραβάω, χωρίς εμένα δεν μπορείς να κάνεις βιντεάκι. Μπορώ. Και πώς θα κάνεις skateboard, ενώ εγώ κρατάω την κάμερα? Μπορώ να έχω σε ένα χέρι το κινητό. Ναι, δεν θα μπορείς να κάνεις καλά κόλπα. Θα μπορώ. Με το ένα χέρι κάνει τα κόλπα. Είναι κλωτσάς ηλίθιο. Δείξε το σχήμα του skateboard. Αυτό εδώ πέρα είναι το κανονικό. Τώρα πάω να σας δεν φαίνεται. Αυτό εδώ είναι. Ούτε τώρα φαίνεται. Αυτό εδώ. Τώρα φαίνεται μόνο κάτω δεν φαίνεται. Δεν είναι πολύ zoom. Έτσι, και το κρατάς ανάποδα. Αυτό είναι το skateboard. Δείξτε και από μπροστά. Το από μπροστά είναι όπως ένα κανονικό skateboard. Τώρα πάω να σας φέρω τα υπόλοιπα. Θα σας τα δείξω. Έλα εδώ! Είμαι σουάμ. Βγάζω βίντεο το πόδι μου. Εντάξει, βγάζω. Αποκλείεται να θέλει να το δει αυτό κάποιος. Και τώρα αυτό είναι το χέρι μου. Ναι, σε λίγο θα μας δείξει τον κόλο σου που ξεκουμπίζει από τα χέρια σου. Εδώ ούτε τώρα φαίνεται. Τώρα φαίνεται. Εδώ είναι αυτό για τις γυναικείες τουαλέτες. Δεν ξέρω γιατί. Άντε, για τώρα. Αυτό έχει ένα περίεργο σχήμα. Είναι χέρι σκελετού. Δεν φαίνεται. Τώρα φαίνεται. Που κάνει αυτό το πράγμα. Τηρήστε το λίγο. Το βλέπετε? Δείξτε το σχήμα. Και αυτό είναι έτσι. Έχει έτσι από μπροστά. Το έχω από τα 4. Είσαι 7. Από μπροστά. Και αυτό που σας έδειξα με το σχήμα έτσι. Έτσι είναι. Είναι διαφορετικό για να κόβει τον αέρα. Τώρα θα σας ξαναδείξω κόλπα. Άουτς. Πάρε στο πόδι μου στο καναπέ. Μη λες τι έχουμε ρε παιδί μου στο σπίτι. Δεν θα έχουμε καναπέ στο σπίτι.